Ήξερα ότι πρέπει να γράψω μια έκθεση. Στις άλλες ειδήσεις μας, ο δικός μας Μποb Σουγκαράκης τέτραγωνο παντελονής έχει μόνο λίγες ώρες να τελειώσει την έκθεσή του. Αλλά όμως ακόμα χαζεύει. Πότε θα μάθει? Μποb Σουγκαράκη εδώ. Έλα, κάθισε. Βάλε τα πόδια ψηλά και χαλάρωσε. Όχι, μεσάνυχτα. Πρέπει να γυρίσω στο τραπέζι. Παραλίγο. Το παντελόνι μου. Γιούχου, εδώ κάτω. Ανέβα εδώ πάνω, εσύ. Πρέπει να γυρίσω στη δουλειά μου. Ελευθερία. Σταμάτα, παντελόνι. Γύρνα πίσω αμέσως. Παντελόνι. Η ώρα τελείωσε, Μποb Σουγκαράκη. Μόνο 799 λέξεις ακόμα. Όχι. Τι έχω κάνει? Βοήθεια, βοήθεια. Το σπίτι μου καίγεται. Μποb Σουγκαράκη, γιατί μου έβαλες φωτιά? Μποb Σουγκαράκη, γιατί δεν έγραψες την έκθεσή σου? Πάψε να χάνεις χρόνο. Πού είναι η έκθεσή μου? Εδώ είναι. Θα πρέπει να αποκοιμήθηκα. Για να δούμε, πού είμαστε? Τολμώ να κοιτάξω το ρολόι. Είναι σχεδόν 9 η ώρα. Το μάθημα αρχίζει σε 5 λεπτά. Πώς θα γράψω την έκθεση σε 5 λεπτά? Πώς μπορώ να ξέρω τι να κάνω σε ένα φανάρι? Να ταΐζεις το σαλιγκάρι σου δεν το κάνεις σε ένα φανάρι. Και να φτιάχνεις σάντουιτς και να ανάβεις κεριά και να πίνεις νερό και να φωνάζεις τους φίλους σου και να παίζεις καράτε στη TV και να μιλάς στο ταχυδρόμο και όλα αυτά που...